Πρόκειται για μια εκδήλωση που αφορά στο γιότινγκ στις θάλασσές μας. Είναι η υπόθεση των τουριστικών σκαφών, τα οποία συμβάλλουν αποφασιστικά στην ανάπτυξη της οικονομίας μας, αξιοποιώντας τον θαλασσινό μας πλούτο. Είναι συνεχώς μια ανερχόμενη δύναμη. Η σημερινή εκδήλωση είναι χαρακτηριστική του ενδιαφέροντος που υπάρχει από πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης, αλλά και όχι μόνο της Ευρώπης. Κατά τούτο, η κυβέρνηση, το Υπουργείο Ναυτιλίας, προσπαθεί και νομίζω σε σημαντικό βαθμό το επιτυγχάνει να συνεισφέρει αποφασιστικά στην περαιτέρω ανάπτυξη αυτής της δραστηριότητας, προστατεύοντας βέβαια τη θάλασσα, την εργασία στη θάλασσα, το περιβάλλον, διότι η προστασία του περιβάλλοντος είναι αναπαλωτρίωτη αξία, πολύ δε περισσότερο από τη στιγμή που αυτό το περιβάλλον της θάλασσας, είναι εκείνο το οποίο διαμορφώνει και τις συνθήκες για την πράγματι πολύ σημαντική ανάπτυξη του θαλασσινού τουρισμού. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε εδώ στο λιμάνι της Αργολικής Πρωτεύουσας, στο λιμάνι του Ναυπλίου, όπου για έκτη συνεχόμενη χρονιά φιλοξενεί πλήθος εντυπωσιακών πολυτελών σκαφών αναψυχής στο πλαίσιο του 6ου Mediterranean Yacht Show, το οποίο διοργανώνει ο Ελληνικός Σύνδεσμος Θαλάσσιου Τουρισμού με την υποστήριξη του Δήμου Ναυπλίων και της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Θα καλέσω στο βήμα τον Δήμαρχο Ναυπλίων, κ. Δημήτρη Κοστούρο. Σεβασμιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι των πολιτικών και στρατιωτικών αρχών, Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, τι όμορφος καιρός απόψε. Το 6ο Mediterranean Yacht Show είναι εδώ. Και είναι εδώ για να μας θυμίζει πόσο όμορφα μπορεί να λειτουργούν οι θεσμοί, πόσο όμορφα μπορούν να λειτουργούμε όταν συνεργαζόμαστε. 6η χρονιά φέτος. Ο κόσμος αγκάλιασε αυτή την εκδήλωση. Ο Σύνδεσμος Θαλάσσιου Τουρισμού το οργάνωσε, ο Δήμος και η Περιφέρεια το υποστηρίζουν. Για να έχουμε τι? Για να έχουμε ένα αποτέλεσμα στον τουρισμό, να έχουμε ένα αποτέλεσμα στην ποιότητα της ζωής των πολιτών, στην καλυτέρευση της χώρας μας. Μόνο έτσι γίνεται. Αυτό είναι το μοντέλο του όλοι μαζί, το μοντέλο της συνεργασίας. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, και αυτό γιατί όλοι όσοι παρακολουθούν θεωρώ ότι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το πόσο σημαντικό είναι να γίνεται αυτή η συνάντηση με ανθρώπους από όλο τον κόσμο στην πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδας κάθε χρόνο, όχι μόνο για την περιοχή μας αλλά γενικότερα για τη χώρα μας. Γι' αυτό θέλω να ευχηθώ, όπως αυτή η προσπάθεια πλέον έγινε θεσμός, και θεσμός σημαίνει αποδοχή από τον κόσμο και αποδοχή και εκτίμηση μέσα στον χρόνο, το Yacht Show να γίνουν και άλλα πράγματα στη χώρα μας. Υπάρχουν πολλά βήματα να κάνουμε και θα τα κάνουμε, γιατί θεωρώ ότι αξίζουμε περισσότερα. Κύριε Υπουργέ, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί καλεσμένοι. Εκ μέρους του Ελληνικού Συνδέσμου Θαλάσσιου Τουρισμού θα ήθελα να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα, η οποία είναι ιδιαίτερη τιμή για εμάς. Θα ξεκινήσω απευθύνοντας ένα σύντομο χαιρετισμό στους ξένους καλεσμένους μας και μετά θα συνεχίσω στα ελληνικά. Μια έκθεση για επανδρωμένα επαγγελματικά σκάφη τα οποία νοικιάζονται. Με μεγάλη χαρά και υπερηφάνεια σας ανακοινώνω ότι εξακολουθεί να είναι η μεγαλύτερη έκθεση στον κόσμο όσον αφορά στον αριθμό των σκαφών που συμμετέχουν. Με εντυπωσιακή διαφορά από τις αντίστοιχες εκθέσεις της Αντίγκουα και της Βαρκελώνης. Ας εξετάσουμε λοιπόν τους λόγους για αυτή την επιτυχία. Το Ναύπλιο είναι μια όμορφη, ιστορική και φιλόξενη πόλη της Ελλάδας και έχει αναδειχθεί στην ιδανική τοποθεσία για τη συγκεκριμένη διοργάνωση. Η Ελλάδα μπορεί να βιώνει για αρκετά μάλιστα χρόνια μια δύσκολη οικονομική πραγματικότητα, αλλά η βαριά βιομηχανία της που είναι ο τουρισμός ευτυχώς αναπτύσσεται. Η αιχμή του δόρατος που είναι ο θαλάσσιος τουρισμός εποφελείται από τα νησιά, τις ακτές, τις μοναδικές θάλασσες και το καταπληκτικό καιρό μας. Γι' αυτό και η Ελλάδα δικαίως θεωρείται ένας παράδεισος του γιότινγκ σε όλο τον κόσμο. Δυστυχώς όμως αυτός ο κλάδος δεν έχει αξιοποιηθεί επαρκώς.
Θα έπρεπε λοιπόν εκτός από αυτή την έκθεση να πραγματοποιούνται και άλλα πράγματα. Όπως συμμετοχή σε κλαδικές εκθέσεις του εξωτερικού για επανδρωμένα σκάφη, διαφήμιση του ελληνικού θαλάσσιου τουρισμού σε διεθνή εξειδικευμένα έντυπα, ενεργή συμμετοχή του ελληνικού συνδέσμου θαλάσσιου τουρισμού που έχει και τη γνώση της διεθνούς αγοράς γιότινγκ στις αποφάσεις για την κατανομή της διαφήμισης, δημιουργία εθνικού συμβουλίου γιότινγκ, πάταξη των παρανόμων αβλώσεων, ανταγωνιστικό περιβάλλον με τις άλλες μεσογειακές χώρες, αντιμετώπιση της αλληλοκάλυψης υπουργείων, δημοσίων υπηρεσιών και γραφειοκρατίας, αποφυγή λήψης αποσπασματικών και μη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Αυτά φαντάζουν σαν προβλήματα της εποχής μας, αλλά θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάτι εκπληκτικό. Ψάχνοντας τα αρχεία μου, ανακάλυψα ότι ακριβώς τα ίδια προβλήματα ανέφερα το 2006 στα εγκαίνια της έκθεσης του Πόρου, όπου ήμουν αντίστοιχα ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής. Πέρασαν 13 ολόκληρα χρόνια. Άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα στην οικονομική και πολιτική ζωή του τόπου μας. Αλλά τα προβλήματα του κλάδου μας παραμένουν αγέροχα τα ίδια. Αυτό δυστυχώς δείχνει μια ατολμία που πηγάζει από σκέψεις πιθανού πολιτικού κόστους, που όπως γνωρίζουμε όλοι, κανείς δεν θέλει να αναλάβει. Παρόλα αυτά όμως, από μια μελέτη του ΣΕΤΕ στις 14 Μαΐου του 2018, προκύπτει ότι ο κλάδος μας προσφέρει δουλειά σε 25.150 εργαζόμενους, ναυτικούς, ναυτεργάτες και δεκάδες παραπλήσια επαγγέλματα, με έμεσο και άμεσο αποτέλεσμα 2 δισεκατομμύρια 120 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Ο σημαντικός αυτός κλάδος χαρακτηρίζεται όμως και από μία ιδιαιτερότητα. Επηρεάζεται έντονα από τις συνθήκες που επικρατούν σε όλη τη Μεσόγειο. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε ανταγωνιστικά τα ελληνικά σκάφη και τα σκάφη με ξένη σημαία που κινούνται με ελληνική επαγγελματική άδεια απέναντι σε σκάφη που δραστηριοποιούνται σε άλλες χώρες της Μεσογείου. Πρέπει να γίνει καταγραφή των σκαφών που επισκέπτονται τη χώρα μας, εκπληρώνοντας το ακέραιο τις υποχρεώσεις τους και να βοηθηθούν τα ελληνικά σκάφη και να έχουμε υγιή ανταγωνισμό και όχι αθέμητο. Η πολιτεία πρέπει να φουγκράζεται την αγορά, να παρακολουθεί στενά τι συμβαίνει στις άλλες μεσογειακές χώρες και να κατανοεί τα δίκαια αιτήματά μας μακριά από αγκυλώσεις του παρελθόντος και αποσπασματικές ενέργειες. Εμείς είμαστε εδώ, ενωμένοι και πάντα έτοιμοι να προσφέρουμε βοήθεια για το καλό του κλάδου, για το καλό όλων μας, για το καλό της Ελλάδας. Σεβασμιότατε κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε συνάδελφε στη Βουλή, κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, αρχές του τόπου, εκπρόσωποι των στρατιωτικών αρχών, των λιμενικών, του πεζοριστικού σώματος, της αστυνομίας, κύριοι Γενικοί Γραμματείς, κυρίες και κύριοι, τόσο προσωπικά όσο και εκ μέρους του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου του Μητσοτάκη, τον οποίον εκπροσωπώ σήμερα, θέλω να σας συγχαρώ. Να συγχαρώ όλους όσοι συνέβαλαν στη φετινή έκτη διοργάνωση αυτού του καθιερωμένου πλέον θεσμού, επιτυχημένου θεσμού, για τον θαλάσσιο τουρισμό του τόπου μας. Ο δυναμισμός των ανθρώπων του γιότινγκ είναι μια ακόμη απόδειξη για το τεράστιο και σε μεγάλο βαθμό αναξιοποίητο συγκριτικό πλεονέκτημα που συνιστά η θάλασσα στη χώρα μας. Η συμβολή που μπορεί να έχει η περαιτέρω ανάπτυξη του θαλάσσιου τουρισμού στην ανάπτυξη του τόπου μας, την απασχόληση, την ευημερία είναι τεράστια. Και αυτό είναι κάτι που κάθε Έλληνας συνειδητοποιεί ανεξάρτητα από ιδεολογικές καταβολές αλλά και εκλογική συμπεριφορά. Όπως επίσης όλοι πλέον αντιλαμβανόμαστε πλήρως ποιες είναι οι συγκεκριμένες προϋποθέσεις για να πετύχουμε αυτό το σκοπό. Αφενός βεβαίως ένα στοιχειωδώς ευνοϊκό νομικό, αναπτυξιακό και φορολογικό πλαίσιο για τον τουρισμό γενικότερα και ειδικότερα για τον θαλάσσιο τουρισμό, που θα ενθαρρύνει τις δημιουργικές δυνάμεις του τόπου και βεβαίως τις δραστηριότητες που είναι σύμφυτες στο θαλάσσιο χαρακτήρα της χώρας μας και δεν θα αντιμετωπίζει αυτές τις αναπτυξιακές δυνατότητες και δραστηριότητες ως απλώς μια αφορμή υπερφορολόγησης, στέλνοντας τους επαγγελματίες πολλές φορές δυστυχώς στις γειτονικές μας χώρες. Κύριε Υπουργέ, συγγνώμη, σεβασμιότατε. Σας έχουμε πάντα δίπλα μας και δεν μπορώ να σας παραλείπω, είναι αυτονόητο.
κύριε Υπουργέ, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφέρει, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Αντιπεριφερειάρχες, κύριοι Αντιδήμαρχοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, η επιλογή της πόλης του Ναυπλίου, του λιμανιού του Ναυπλίου, του αρχαίου λιμανιού του Ναυπλίου, του προϋπάρχοντος από ιστορικά χρόνια και κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνος ιδιαίτερα, είναι δεξήγητη. Αναμενόμενη θα ήταν και η προσέλευση. Νομίζω με τα χρόνια πλέον δεν επαρκούν οι εγκαταστάσεις οι λιμενικές, όπως μας εξήγησαν και ο κύριος Κουλικίδης και οι άλλοι παράγοντες που δραστήρια έχουν αναμειχθεί στην προσπάθεια αυτή για το Yacht Show, για να μπορέσουν να προσέλθουν και ακόμη περισσότεροι εκθέτες. Είναι λοιπόν ευκαιρία και για το επιχειρήν και για την πόλη μας και για την ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος σε όλη την Ελλάδα, κάτι που γίνεται με δραστήριες προσπάθειες και με τη θερμή υποστήριξη και της κυβέρνησης και των αρμοδίων οργάνων του Υπουργού Προεξάρχοντος και όλου του επιτελείου του, να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε σε ένα προνομιακό τομέα που η φύση, το περιβάλλον, ο χώρος αφιδόλευτα έχει προσφέρει σε εμάς τους Έλληνες. Είναι λοιπόν το στίχημα, διαρκές και μόνιμο, νομίζω βήμα με βήμα το καταφέρνουμε, για να κάνουμε κάθε φορά το μεγαλύτερο άλμα. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση να βρίσκομαι μαζί σας στην πανέμορφη πόλη του Ναυπλίου και σε αυτή την καταπληκτική γιορτή του θαλάσσιου τουρισμού. Το Mediterranean Yacht Show είναι ένας καθιερωμένος λαμπρός θεσμός που αναδεικνύει με τον καλύτερο τρόπο τις μοναδικές υψηλού επίπεδου εμπειρίες που μπορούν οι επισκέπτες μας να βιώσουν και να απολαύσουν στην Ελλάδα με επίκεντρο το θαλάσσιο τουρισμό. Θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές και όσους έχουν εργαστεί για την επιτυχία αυτής της διοργάνωσης. Τα τελευταία 4 χρόνια πραγματοποιήσαμε ένα μεγάλο άλμα στον ελληνικό τουρισμό. Με την τουριστική στρατηγική μας, επανατοποθετήσαμε την Ελλάδα στο διεθνή τουριστικό χάρτη και την καταστήσαμε έναν από τους πιο ελκυστικούς τουριστικούς προορισμούς παγκοσμίως. Αυξήσαμε τον εισερχόμενο τουρισμό πάνω από 35% σε περισσότερα από 33 εκατομμύρια διεθνείς αφίξεις το 2018 με την κρουαζιέρα, 9 εκατομμύρια επιπλέον αφίξεις σε σχέση με το 2014 σε απόλυτα νούμερα. Ο ελληνικός τουρισμός το 2018 αναπτύχθηκε με ρυθμό 6,9%, 3,5 φορές υψηλότερο από την ελληνική οικονομία που ήταν 2% και του ευρωπαϊκού μέσου όρου που ήταν 2,4%. Έφερε πάνω από 18,5 δισεκατομμύρια ευρώ τουριστικά έσοδα. Απέφερε 37,5 δισεκατομμύρια ευρώ συνολικά στην ελληνική οικονομία, το 20% του ΑΕΠ, διπλάσιο του παγκόσμιου μέσου όρου που είναι 10%. Και αποτελεί βασικό εργοδότη των Ελλήνων με 1 εκατομμύριο θέσεις εργασίας. Η επιτυχία αυτή στον τουρισμό μας είναι επιτυχία της Ελλάδας. Στο αναπτυξιακό μας σχέδιο για την επόμενη μέρα, στον ελληνικό τουρισμό, στοχεύουμε ιδιαίτερα στην βελτίωση και ενίσχυση των υποδομών θαλάσσιου τουρισμού για τις μαρίνες, το home porting και την κουραζιέρα. Οι χρυσές ημέρες για το θαλάσσιο τουρισμό βρίσκονται μπροστά μας. Τα σύγχρονα πολυτελή σκάφη είναι πραγματικό κόσμημα για τον τουρισμό μας. Οι υψηλού επίπεδου υπηρεσίες που προσφέρουν οι επαγγελματίες του κλάδου προσδίδουν προστιθέμενη αξία στο τουριστικό μας προϊόν, καθιστώντας τη χώρα μας κορυφαία επιλογή για γιότινγκ και για τουρισμό πολυτελεία. Σεβασμιότατε, κύριοι βουλευτές, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριοι συνολικότερα εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκπρόσωποι των στρατιωτικών και άλλων αρχών της πόλης και του νομού, κύριε Αρχηγέ του Λιμενικού Σώματος, κύριε Γενική Γραμματής, κυρίες και κύριοι, θέλω να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Ελληνικού Συνδέσμου Θαλασσίου Τουρισμού και τον πρόεδρό του, τον κύριο Σκουλικίδη, για την πρόσκληση στα εγγένεια αυτής της εκδήλωσης, η οποία είναι γνωστή, πάρα πολύ γνωστή, για τη σημαντική επιρροή της στον θαλάσσιο τουρισμό. Βρισκόμαστε σε έναν από τους πιο αντιπροσωπευτικούς προορισμούς θαλασσίου τουρισμού. Το Ναύπλιο συνδυάζει φυσική ομορφιά, ιστορία, μεγάλη ιστορία, πολιτισμό, λιμάνι και μαρίνα. Έχει δηλαδή όλα τα στοιχεία που κάνουν έναν τόπο ιδιαίτερα ελκυστικό
ελκυστικό προορισμό για τον θαλάσσιο τουρισμό. Θα ήθελα και εγώ να επισημάνω ότι τα έργα εκβάθυνσης του λιμανιού και συνολικότερα τα έργα του λιμανιού προχωρούν. Η Ελλάδα γνωρίζει μεγάλη ανάπτυξη σε σχέση με τον τουρισμό. Ταυτοχρόνως αναπτύσσεται και ο θαλάσσιος τουρισμός, ο οποίος συμβάλλει σημαντικότατα στην εθνική οικονομία. Η παρουσία της έκθεσης εδώ, στην πρώτη πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους, είναι μια αδιάψευστη απόδειξη για την ιδιαίτερα σημαντική παρουσία και συμμετοχή της Ελλάδας στον εν γέννη θαλάσσιο τουρισμό. Επιτρέψτε μου, η κυβέρνηση δια του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής έχει πολύ καλή συνεργασία και είναι σε επικοινωνία με όλους τους φορείς του θαλάσσιου τουρισμού. Στόχος μας είναι η διαρκής βελτίωση και ο εξυγχρονισμός του θεσμικού πλαισίου, στο οποίο δραστηριοποιούνται τα σκάφη αναψυχής κάθε σημαίας και κάθε χωρητικότητας. Με τις αλλαγές που έφερε ο νόμος 4504 του 2017 στο Γιώτινγκ, το Υπουργείο προχώρησε και σε ερμηνευτική εγκύκλιο, το γνωρίζει ο κύριος Κουλικίδης και οι άλλοι που δραστηριοποιούνται στη θάλασσα, του άρθρου 136 με το οποίο διευκολύνονται τα επαγγελματικά πλοία αναψυχής ξένης σημαίας που είναι κενά επιβατών και βρίσκονται στην ελληνική επικράτεια όταν χρειάζονται να κάνουν εργασίες συντήρησης, επισκευής, μετασκευής ή ακόμη και στην περίπτωση ναυπήγησης. Και το αναφέρω διότι είναι ένα σημαντικό μέγεθος και όχι ένα παρεπίμπτον τεχνικό ζήτημα. Κυρίες και κύριοι, η Ελλάδα θέλει πλοία αναψυχής στις θάλασσές της και θέλει να διευκολύνει την επιχειρηματική δραστηριότητά τους. Έχει τεθεί σε λειτουργία το ηλεκτρονικό μητρό σκαφών, για πρώτη φορά στην πατρίδα μας δεν υπήρχε, με προφανή ωφέλη και βασικότερο την μείωση της γραφειοκρατίας. Στο πλαίσιο αυτό δοθήσεις αυτής της ευκαιρίας, καλώ όλες τις ενδιαφερόμενες πλευρές να ολοκληρώσουν εγκαίρως τις εργασίες εγγραφής των σκαφών στο ηλεκτρονικό μητρό σκαφών. Αυτές τις ημέρες επίσης ολοκληρώνεται η διαβούλευση και για το ηλεκτρονικό ναυλοσύμφωνο, μια επιπλέον καινοτομία ιδιαίτερα χρήσιμη και αποτελεσματική που παρακάμπτει προβλήματα της γραφειοκρατίας στο χώρο του θαλάσσιου τουρισμού, η οποία αφορά συν της άλλης και στην ασφάλεια αλλά και στην τήρηση της νομιμότητας κατά την άσκηση των επιχειρηματικών δραστηριοτήτων στο χώρο του θαλασσίου τουρισμού. Θα ήθελα ακόμη να σημειώσω ότι, όπως προείπα, η κυβέρνηση θέλει να ενισχύσει τον θαλάσσιο τουρισμό και προσπαθεί και τον ενισχύει όσο μπορεί και θέλουμε να έρχονται στην Ελλάδα μεγάλα σκάφη αναψυχής σημαίας τρίτων χωρών. Δεν θέλει όμως, και αποτελεί επιλογή, να διαταράσσεται ο ανταγωνισμός με τα ελληνικά σκάφη. Αντιλαμβάνεστε κατά συνέπεια ότι η προώθηση σχετικής νομοθεσίας είναι άκρος αναγκαία. Κατά συνέπεια, το Υπουργείο Ναυτιλίας επιμένει στις ίσες ευκαιρίες, στις ίδιες υποχρεώσεις όλων των επιχειρηματιών απέναντι στο κράτος, στην προστασία των εργασιακών δικαιωμάτων όσων εργάζονται σε σκάφη αναψυχής και προφανώς στην, κατά την άποψή μας, αναπαλωτρίωτη αξία της προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος. Άλλωστε, δεν νοείται, κυρίες και κύριοι, θαλάσσιος τουρισμός χωρίς καθαρές και ασφαλείς θαλάσσιες παραλίες. Εδώ θέλω να τονίσω την ιδιαίτερη συμβολή του λιμενικού σώματος, το οποίο επιτηρεί και προστατεύει με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο τις ελληνικές θάλασσες. Με τις σκέψεις αυτές,
Θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές του έκτου Yacht Show και να ευχηθώ καλή επιτυχία στην έκθεση και στις εργασίες οι οποίες θα ακολουθήσουν αμέσως μετά. Μην κόβετε ακόμα. Μισό. Δεν μπορούμε να περιμένουμε άλλο. Πάμε. Δεν πρόκειται να βγάλουμε πλάνο. Είναι η φωτογραφία, αλλά πάμε. Δεν θα κάνουμε πολύ τώρα. Το έχετε καταλήψει το θαύμα. Άσε με Μιχάλη που το έχουμε καταλήψει. Με πάει να αγοράσω. Με ένα φίλο. Μα ναι, τούτα είναι βάσανα.